Το νιντζούτσου έχει αρκετές στάσεις. Κάποιες βγάζουν νόημα στο άοπλο, κάποιες δεν βγάζουν νόημα στο άοπλο. Φαίνεται ότι προέρχονται από το ένοπλο κομμάτι. Αλλά οι στάσεις έχουν τεράστια σημασία. Όχι μόνο μέσα στο κομμάτι του sparring στο τέλος, αλλά ας πούμε και σε ένα συγκείμενο του πώς μπορώ να αποκλιμακώσω ίσως μια κατάσταση. Αν ας πούμε βρεθώ με έναν άνθρωπο και αρχίσουμε να ανεβάζουμε τόνους και εδώ του παίρνει στάση, μπορώ να καταλάβω αμέσως ότι, αυτός ο άνθρωπος κάτι ξέρει. Εάν ξέρω περισσότερα πράγματα, μπορώ ίσως να καταλάβω και ακριβώς το τι ξέρει αυτός ο άνθρωπος. Οπότε ίσως μπορώ να επιλέξω τη στρατηγική μου ή την επικοινωνία μου με βάση αυτό. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το δεύτερο που κάνουν οι στάσεις είναι ότι δίνουν μια συγκεκριμένη ψυχοσυναισθηματική κατάσταση στο σώμα. Είναι δηλαδή σε μια σφραγίδα. Συνδέω μια στάση με μια συγκεκριμένη κατάσταση, ας πούμε, του νου μου και του συναισθήματός μου. Ο Γιώση, ο δάσκαλός μου, αυτό το οποίο λέει, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο δεν το κάνω, γιατί τον έχει πει πολλές φορές γι' αυτό, είναι ότι στο τέλος της επανάληψης της τεχνικής πρέπει να παίρνω στάση. Το οποίο εγώ το ξεχνάω πάντα. Και τι θέλει να πει με αυτό, θέλει να πει ότι ξαναφέρω την προσοχή μου σκοπίμως στο ζευγάρι μου, στον αντίπαλό μου. Δηλαδή, κάνω την επανάληψή μου, παίρνω στάση. Ξανά η προσοχή εδώ. Είναι μια άσκηση επαναφοράς της προσοχής. Κατά τη γνώμη μου, αυτή η ερμηνεία της στάσης είναι ίσως η πιο σημαντική ερμηνεία στο πλαίσιο της εποχής που ζούμε, που η προσοχή μας είναι ένα λάφυρο και είναι κάτι το οποίο διεκδικούν πάρα πολλοί άνθρωποι, εταιρείες. Είναι ένα πολύ πολύτιμο πράγμα. Οπότε, αν έχω μια άσκηση, κάτι το οποίο μου επαναφέρει την προσοχή, κάθε διακοπή της προσοχής μου γίνεται μια ευκαιρία να γίνω καλύτερος στο ότι φέρνω ξανά την προσοχή μου εδώ. Και ξανά και ξανά και ξανά.